Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Σήμερα στο Be Well Podcast έχουμε μαζί μας οι άνθρωποι που ζήσαν πολύ και καλά ήταν άνθρωποι που απολάμβαναν τη ζωή. Θυμάμαι να είμαι κλειδωμένο σε ένα δωμάτιο με την αδερφή μου και ο πατέρας μου να προσπαθεί να αυτοκτονήσει με χάπια. Το να με αγαπήσω ακόμα περισσότερο ήταν για τα όνειρά μου. Πιστεύω στην ανθρώπινη επαφή, η οποία αποκαλύπτει τη μυστικά του σύμπαντος στο εδώ και τώρα. Ένας άνθρωπος με ανισορροπία ζαχάρου, αν πάει να κάνει διαλυματική νηστεία, είναι εγκληματικό. Αλλά πραγματικά, άμα το έχεις στην καρδούλα σου και θες όντως για να κάνεις την αλλαγή, θα βρεις χρόνο. είναι εμπόδιο η τελειομανία στο να πετύχουμε τους στόχους μας. Το δέρμα δεν είναι ένα αυτόνομο όργανο, είναι ένα μέρος ενός συνόλου. Ένας από τους μηχανισμούς που το κάπνισμα κάνει βλάβη είναι γιατί και τη ΣΕΠ. Οπότε κάνει βλάβη στα αγγεία. Έχω ένα γιο εκεί έξω και πρέπει όταν βγω να πάω να του ζητήσω συγγνώμη. Αυτό από το οποίο δεν εξαρτάται κάτι και είναι η συνταγή της επιτυχίας είναι η συνέπεια. Έρευνες που Τρόπο να αλλάξει τρόπο ζωής, να στηρίζει πράγματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.